Λοιπόν, σήμερα θα μάθουμε πώς να συνδεόμαστε στην πλατφόρμα του Edmodo στο τμήμα πληροφορικής της τάξης μας, πώς να βρίσκουμε τις εργασίες που μας θέτει ο καθηγητής μας και πώς, αφού εργαστούμε και τελειώσουμε με τις εργασίες μας, πώς να τις παραδώσουμε μέσω Edmodo στον καθηγητή μας για να πάρουμε ένα βαθμό. Συνδεόμαστε λοιπόν με το όνομα χρήστη και τον κωδικό που έχουμε δημιουργήσει με τη βοήθεια του καθηγητή μας στην πλατφόρμα του Edmodo. Βάζουμε το όνομα χρήστη και τον κωδικό μας που δεν πρέπει να το ξεχάσουμε και πρέπει να είναι απόρριτος και να μην το ξέρει κανένας άλλος. Αφού συνδεθούμε λοιπόν, η πρώτη οθόνη που θα δούμε είναι αυτή εδώ. Βλέπουμε το όνομα μας, κάποιες επιλογές και αριστερά και δεξιά και τον τοίχο επικοινωνίας, εκεί που βλέπουμε μηνύματα συμμαθητών μας, του καθηγητή μας, εργασίες που μπορεί να μας ορίσουν οι καθηγητές μας. Λοιπόν, έχουμε και λέμε ξεκινώντας από αριστερά. Πατώντας τελευταίες δημοσιεύσεις, βλέπουμε ότι έχει δημοσιευτεί στον τοίχο από τους συμμαθητές που ανήκουν στο ίδιο τμήμα και από τους καθηγητές μας που χρησιμοποιούν το Edmodo. Απευθείας είναι μια επιλογή στην οποία μπορούμε να στείλουμε μηνύματα σε άλλους συμμαθητές μας και κυρίως στον καθηγητή μας για να επικοινωνήσουμε, να θέσουμε ένα ερώτημα, μια απορία, να ενημερώσουμε για κάποιο πρόβλημα. Πατώντας εργασίες, βλέπουμε τις εργασίες που έχουν τεθεί στο τμήμα στο οποίο ανήκουμε από τους καθηγητές μας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ο καθηγητής κ. Σαμαράς έχει θέσει στο ιοτμήμα Α1 πληροφορικής μια εργασία με τίτλο «Εργασία στο βάθος χρώματος». Επίσης, πολύ χρήσιμο είναι στα δεξιά μας αυτό εδώ το κομματάκι που μοιάζει σαν post-it, το οποίο κάθε φορά που συνδεόμαστε στο Edmodo μας βγάζει τις τελευταίες ειδοποιήσεις με αλλαγές που έχουν γίνει από την τελευταία φορά που συνδεθήκαμε. Για παράδειγμα, από την τελευταία φορά που συνδεθήκαμε στο Edmodo, το μόνο που έχει αλλάξει για το συγκεκριμένο τμήμα, για το τμήμα Α1 πληροφορικής, είναι ότι έχει υποβληθεί μια εργασία. Άρα μπορούμε να δούμε και από εδώ τι έχει αλλάξει, τι αλλαγές έχουν γίνει από την τελευταία φορά που συνδεθήκαμε. Πατώντας εδώ πάνω, θα δούμε ότι από την τελευταία φορά που συνδεθήκαμε έχει υποβληθεί από τον καθηγητή μας μια εργασία την οποία πρέπει να δούμε, να δουλέψουμε και να παραδώσουμε. Πάμε πίσω στην κεντρική σελίδα του Edmodo και να δείξουμε τώρα πώς βλέπουμε μια εργασία που μας έχει θέσει ο καθηγητής μας και πώς μπορούμε να την παραδώσουμε. Έχουμε και λέμε λοιπόν, στη συγκεκριμένη εργασία βλέπουμε ένα μικρό πλαίσιο στο οποίο πάνω βρίσκεται ο τίτλος της εργασίας μας, ακριβώς από κάτω ένα κουμπί παράδοση, θα το δούμε στο τέλος αυτό το κουμπί που πρέπει να, πώς το χρησιμοποιούμε. Πολύ σημαντικό κομμάτι είναι αυτό το σημείο στο οποίο γράφει παραδοτέο, δηλαδή μέχρι πότε πρέπει να παραδοθεί η εργασία μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί, όπως είπαμε, πρέπει να είμαστε συνεπείς στην παράδοση των εργασιών. Άρα λοιπόν, η συγκεκριμένη εργασία πρέπει να παραδοθεί μέχρι τις 21 Σεπτεμβρίου του 2012. Πέρα από αυτή την ημερομηνία, οι εργασίες δεν γίνονται δεκτές και δεν βαθμολογούνται, οπότε σημαίνει ότι χάνουμε ένα βαθμό στην εργασία μας. Από κάτω υπάρχουν κάποιες σημειώσεις του καθηγητή με οδηγίες για το τι πρέπει να κάνουμε στη συγκεκριμένη εργασία και από κάτω δύο επισυναπτώμενα αρχεία. Μία εικόνα και ένα αρχείο σε μορφή PDF. Τα αρχεία PDF τα ανοίγουμε συνήθως με το πρόγραμμα Acrobat Reader που μπορούμε να κατεβάσουμε από το ίντερνετ. Μπορεί επίσης οι οδηγίες να είναι σε μορφή Microsoft Word που είναι πιο εύκολο για να τις ανοίξετε. Λοιπόν, οι οδηγίες έχουν ως εξής. Ανοίξτε με το πρόγραμμα ζωγραφική που υπάρχει σε όλους τους υπολογιστές την επισυναπτώμενη εικόνα. Η επισυναπτώμενη εικόνα σημαίνει είναι μια εικόνα που την έχουμε συνδέσει μαζί με το μήνυμα και μπορούμε να την κατεβάσουμε και να δουλέψουμε στο δικό μας υπολογιστή. Λοιπόν, ανοίγουμε τη συγκεκριμένη εικόνα με το πρόγραμμα ζωγραφική. Για να ανοίξουμε την εικόνα πρέπει να την κατεβάσουμε. Πώς κατεβάζουμε μια εικόνα? Πατάμε, ανοίγει η εικόνα μας, δεξί κλικ, αποθήκευση εικόνας και την αποθηκεύουμε στο φάκελο με τις εικόνες μας. Πάρα πολύ εύκολο.
Λοιπόν, ακολουθήστε τις οδηγίες που βρίσκονται στο αρχείο colordepth.pdf. Τα αρχεία κειμένου που συνήθως επισυνάπτονται στις εργασίες μπορούμε να τα δούμε είτε με το Microsoft Word είτε με το Acrobat Reader. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ο υπολογιστής αυτός έχει εγκατεστημένο το Acrobat Reader, που σημαίνει ότι κάνοντας κλικ πάνω στο συγκεκριμένο αρχείο θα ανοίξει αυτόματα και θα διαβάσει τις οδηγίες. Σε περίπτωση που έχουμε κάποιο πρόβλημα, στέλνουμε μήνυμα στον καθηγητή μας για περαιτέρω εξηγήσεις και λεπτομέρειες. Λοιπόν, βλέπουμε τώρα τις οδηγίες που πρέπει να ακολουθήσουμε χρησιμοποιώντας την εικόνα που υπάρχει επίσης στην εργασία, έτσι, ώστε να κάνουμε την εργασία μας και αφού την αποθηκεύσουμε να την παραδώσουμε. Οι οδηγίες συνήθως υπάρχουν μέσα στο αρχείο των οδηγιών και τις ακολουθούμε πιστά για να μην κάνουμε κάποιο λάθος. Αφού λοιπόν ολοκληρώσουμε την εργασία μας ακολουθώντας τις οδηγίες, την αποθηκεύουμε στον υπολογιστή μας, συνήθως στα έγγραφά μου, και πρέπει να την παραδώσουμε στον καθηγητή μας. Στη συγκεκριμένη εργασία έπρεπε να παραδώσουμε μία εικόνα. Σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να χρειαστεί να παραδώσουμε ένα κείμενο σε μορφή Word ή ένα φύλλο Excel ή τέλος πάντων ότι μας ζητήσει ο καθηγητής μας. Για να παραδώσουμε λοιπόν μια εργασία πατάμε στο κουμπί παράδοση, οπότε μας οδηγεί σε μια άλλη σελίδα. Στη σελίδα αυτή κάνουμε το εξής. Γράφουμε ένα μήνυμα στον καθηγητή μας σχετικά με την εργασία αν χρειάζεται. Κύριε, για παράδειγμα, κύριε, δεν κατάφερα να κάνω εκείνο το κομμάτι γιατί δεν μπόρεσα να βρω αυτό το σημείο κλπ. Ή κύριε, ορίστε εργασία, την έκανα, την τελειώσα, πάρτε τη, δείτε τη. Αν θέλουμε γράφουμε τέλος πάντων ένα κειμενάκι αν θεωρούμε εμείς ότι χρειάζεται στον καθηγητή μας, στον οποίο παραδίδουμε την εργασία. Πολύ σημαντικό κομμάτι είναι αυτό εδώ. Για να παραδώσουμε την εργασία μας πρέπει να την επισυνάψουμε. Η εργασία μας αυτή τη στιγμή ας πούμε ότι είναι αποθηκευμένη ως μια εικόνα. Λοιπόν, για να επισυνάψουμε λοιπόν την εικόνα μας πατάμε στην επιλογή αρχείο, το οποίο δυστυχώς δεν φαίνεται πολύ καλά. Επίσης, σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να χρειαστεί να στείλουμε ένα σύνδεσμο. Σύνδεσμο σημαίνει μια διεύθυνση ιστοσελίδα στο ίντερνετ. Μπορεί ο καθηγητής μας να μας βάλει μια εργασία στην οποία θα πρέπει να ανακαλύψουμε μέσα στον παγκόσμιο ιστό κάποιο συγκεκριμένο υλικό, κάποιους συνδέσμους, κάποιες διευθύνσεις ιστοσελίδων. Στη συγκεκριμένη περίπτωση λοιπόν θα πατήσουμε την επιλογή σύνδεσμους. Αλλά το πιο βασικό είναι η επιλογή αρχείο. Πατάμε λοιπόν αρχείο, ψάχνουμε, βρίσκουμε στις εικόνες την εικόνα που έχουμε εμείς τροποποιήσει, που την αποθηκεύσαμε. Αυτή εδώ, αυτή εδώ είναι η εικόνα στην οποία έχουμε εργαστεί, έχουμε τροποποιήσει και πρέπει να τη στείλουμε με τις αλλαγές στον καθηγητή μας. Την επιλέγουμε λοιπόν και την επισυνάπτουμε. Αν χρειαστεί να επισυνάψουμε και άλλα αρχεία, με τον ίδιο τρόπο επισυνάπτουμε και άλλα αρχεία. Για παράδειγμα, μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε περισσότερες από μία εικόνες. Οπότε τις επισυνάπτουμε. Αν κατά λάθος έχουμε επισυνάψει άλλο αρχείο από αυτό που θέλαμε, με την επιλογή εδώ στο Χ, σβήνουμε το αρχείο που έχουμε επισυνάψει κατά λάθος. Αφού τελειώσουμε την επισύναψη αρχείων, δεν μας μένει παρά να πατήσουμε παράδοση εργασίας. Προσοχή, πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε κάνει τα πάντα σωστά για να παραδώσουμε την εργασία. Βέβαια, αν την έχουμε παραδώσει έγκαιρα και ο καθηγητής μας δει κάποιο λάθος, μπορεί να μας στείλει μια ειδοποίηση ώστε να ξανακάνουμε παράδοση αν έχουμε κάνει κάτι λάθος, κάτι πολύ σημαντικό. Γι' αυτό και πρέπει τις εργασίες μας να τις παραδίδουμε όσο δυνατόν νωρίτερα από την ημερομηνία παράδοση, ώστε και ο καθηγητής μας να βλέπει εγκαίρως τυχόν λάθη και να μας στέλνει ειδοποίηση ώστε να ξαναπροσπαθήσουμε. Αφού λοιπόν έχουμε κάνει τα πάντα σωστά και έχουμε επιλέξει τα σωστά αρχεία για παράδοση, πατάμε παράδοση εργασίας και περιμένουμε τη βαθμολόγηση της εργασίας μας. Αυτή τη στιγμή γίνεται η παράδοση, παραδώσαμε την εργασία μας.
Προσέξτε, αν μας ζητήσει ο καθηγητής ή αν εμείς θεωρήσουμε ότι έχουμε κάνει σοβαρό λάθος στην εργασία μας και θέλουμε να την ξαναστείλουμε, τονίζω βέβαια πριν από την ημερομηνία λήξης της εργασίας, μπορούμε να ξαναπατήσουμε επαναυποβολή εργασίας και να την ξαναστείλουμε, να στείλουμε τα σωστά αρχεία. Εννοείται ότι από τη στιγμή που περάσει η προθεσμία της εργασίας μας, απενεργοποιείται η παράδοση ή η επαναυποβολή εργασίας, οπότε δεν μπορούμε να στείλουμε εργασία μέσω του Edmodo. Γι' αυτό και πάλι προσοχή. Λοιπόν, από τη στιγμή τώρα που ο καθηγητής μας βάλει βαθμό, εδώ θα εμφανιστεί η βαθμολογία. Επίσης, βαθμολογίες μπορούμε να δούμε και από αυτή την επιλογή. Βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή δεν έχει βαθμολογηθεί. Αν βαθμολογηθεί από τον καθηγητή μας, θα δούμε εδώ πέρα ότι ο κύριος Σαμαράς βαθμολόγησε την εργασία μας ως μήνυμα και από κάτω το βαθμό που έχουμε πάρει. Για τις βαθμολογίες θα τα συζητήσουμε στην τάξη πώς γίνεται η βαθμολογία μιας εργασίας. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να ήταν κατανοητό το βιντεάκι και να βοήθησε στο πώς να ανεβάζουμε τις εργασίες. Για τυχόν απορίες, στείλτε μου μηνύματα στο Edmodo.